Είναι αλήθεια ότι εμείς, σαν νεοσύστατη εταιρεία και σαν διοικητικό συμβούλιο αυτής της εταιρείας, αποφασίσαμε να απονείμουμε μια πλακέτα στην κυρία Παναγοπούλου, βασικά για δύο λόγους. Το ένα είναι να απονείμουμε μια πλακέτα και να της αναγνωρίσουμε τον τίτλο και την προσφορά της σαν γυναίκα σε μια οικογένεια και σαν μια πάρα πολύ δυναμική γυναίκα μέσα σε δύσκολες στιγμές μέσα σε μια οικογένεια, καθώς επίσης να της αναγνωρίσουμε και να της συγχαρούμε για την κοινωνική προσφορά της και το έργο της που έχει κάνει όλα αυτά τα χρόνια στην Ελλάδα. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Παναγοπούλου. Αξίζει συγχαρητήρια η πρωτοβουλία σας αυτή, γιατί διευρύνει αποφασιστικά το εύρος και την ποικιλία των επιστημονικών και κοινωνικών δυνάμεων, που καλούνται να ενώσουν τις δυνάμεις τους. Το διεπιστημονικό σας συνέδριο αποτελεί την αφετηρία και μιας διακοινωνικής πρωτοβουλίας για το σχηματισμό μιας μεγάλης αποτελεσματικής αντικαρκινικής συμμαχίας. Είμαι βέβαιη πως σήμερα εγκαινιάζεται μια νέα προσέγγιση, η οποία περιγράφει το μέλλον μιας ολιστικής αντιμετώπισης του καρκίνου του μαστού. Μια προσέγγιση παράδειγμα προς μίμηση στη μάχη ενάντια σε όλες τις μορφές καρκίνου. Κυρίες και κύριοι, όπως αντιλαμβάνεστε, η ομιλία μου δεν αφορά στις επιστημονικές και ιατρικές εξελίξεις για την αντιμετώπιση του καρκίνου του μαστού. Η διεθνής επιστημονική κοινότητα δίνει καθημερινά τον αγώνα της για την καταπολέμηση της νόσου. Και είναι πολλά τα επιτεύγματα που μας γεμίζουν ελπίδα. Ο στόχος της δικής μου ομιλίας είναι να μιλήσω για ένα παράλληλο αγώνα με αυτό της ιατρικής κοινότητας. Τον αγώνα της γνώσης, τον αγώνα της παιδείας. Τον αγώνα για αυτά που παραβλέπουμε ή θεωρούμε αυτονόητα, αλλά λείπουν από το οπλοστάσιό μας. Τον αγώνα που θα μας φέρει το εμβόλιο της ελπίδας για ένα πιο υγιή κόσμο. Για ένα κόσμο ο οποίος πριν από την ασθένεια θα έχει νικήσει την άγνοια και το φόβο. Πριν από λίγες ημέρες είχα την τιμή να παρευρεθώ στη συνάντηση κορυφής του International Corporation Platform στην Κωνσταντινούπολη για την καθοριστική σημασία που έχει η αθλητική παιδεία για την αντιμετώπιση της φτώχειας. Σε αυτό το φόρουμ είχα την ευκαιρία να τονίσω ότι για την καταπολέμηση της φτώχειας, της αρρώστιας και των διακρίσεων δεν αρκεί η επένδυση περισσότερων οικονομικών πόρων. Χρειαζόμαστε μια νέα αντίληψη για την παιδεία και για τη διάδοση της γνώσης. Μια νέα κουλτούρα συστράτευσης, θα έλεγα, όλων των συστημάτων, των φορέων, των θεσμών που ασχολούνται με τον άνθρωπο και την κοινωνία. Μια προσέγγιση στηριγμένη στις αρχές της διεπιστημονικότητας και της διακοινωνικότητας συγχρόνως. Χρειαζόμαστε μια νέα αντίληψη για την ανθρώπινη κλίμακα, για την πρόοδο, για την εξέλιξη συνολικά του πολιτισμού μας. Αγαπητές φίλες και φίλοι, στο πολύπλευρο αυτό θέμα που απασχολεί και μαστίζει τις ζωές μας, είναι το πώς θα θέσουμε τα κοινωνικά μας συστήματα στην υπηρεσία των πανανθρώπινων αναγκών και αξιών. Για το πώς θα θέσουμε την πρόοδο επιτέλους στην υπηρεσία του ανθρώπου. Το ίδιο πιστεύω, το πώς θα θέσουμε την πρόεδρο, το ίδιο πιστεύω, αγαπητοί φίλοι, ότι ισχύει και για την καταπολέμηση του ίδιου του καρκίνου. Η ιατρική και η ερευνητική κοινότητα δεν μπορούν από μόνες τους να δώσουν τη μάχη κατά του καρκίνου, εάν δεν αποτελούν μέλη μιας μεγάλης και λειτουργικής συμμαχίας, που κινητοποιεί, επιδρά και ενισχύει τον αγώνα κατά της νόσου. Γιατί απλούστατα η μάχη κατά του καρκίνου ξεκινάει από την οικογένεια και το σχολείο. Ξεκινάει και στην ουσία λαμβάνει χώρα με τη δημιουργία συνειδήσεων, με την διάδοση της γνώσης, όχι όμως οποιασδήποτε γνώσης. Δεν αναφέρομαι στη γνώση που θα πάει την ανθρωπότητα στον Άρη, τη γνώση που μας προσφέρει μαγικά τεχνολογικά εργαλεία, τη γνώση που μας αποκωδικοποιεί τις αγορές και τις συμπεριφορές τους, τη γνώση αυτή που βελτιώνει την οργάνωση, τη διαχείριση, την αποτελεσματικότητα. Αναφέρομαι, αγαπητοί φίλοι και φίλες, κυρίως στη γνώση που απελευθερώνει τον άνθρωπο από το φόβο και την άγνοια. Δύο μεγάλες μήτρες κάθε ασθένειας, τους διαχρονικούς τροφοδότες του καρκίνου. Η γνώση που χρειαζόμαστε ως κοινωνίες, η γνώση που είναι δικαίωμα των παιδιών μας και υποχρέωση κάθε οργανωμένης πολιτείας να προσφέρει στους συμπολίτες της για τη γνώση αυτή που προκαλεί τον άνθρωπο να αναζητήσει, να μάθει, να συγκρίνει, να πάρει τη ζωή στα χέρια του. Είναι η γνώση της κριτικής σκέψης που επιτρέπει στον άνθρωπο να ακολουθήσει ένα ενεργητικό τρόπο ζωής και να αποκτήσει αντισώματα στην επιβολή, στον καταναλωτισμό, στον άκρητο καταναλωτισμό. Είναι η γνώση που ελαχιστοποιεί την αρνητική επίδραση των συνειρμών που προκαλεί η ίδια η νόσος. Είναι η γνώση που απαλλάσσει την ασθενή από τα στερεότυπα. Είναι η γνώση που απαλλάσσει την ασθενή από τα στερεότυπα. Είναι η γνώση που απαλλάσσει την ασθενή από τα στερεότυπα. Είναι η γνώση που απαλλάσσει την ασθενή από τα στερεότυπα. Είναι η γνώση που απαλλάσσει την ασθενή από τα στερεότυπα. Είναι η γνώση που απαλλάσσει την ασθενή από τα στερεότυπα. Είναι η γνώση που απαλλάσσει την ασθενή από τα στερεότυπα. Είναι η γνώση που απαλλάσσει την ασθενή από τα στερεότυπα. Είναι η γνώση που απαλλάσσει την ασθενή από τα στερεότυπα. Είναι η γνώση που απαλλάσσει την ασθενή από τα στερεότυπα. Είναι η γνώση που απαλλάσσει την ασθενή από τα στερεότυπα. Είναι η γνώση που απαλλάσσει την ασθενή από τα στερεότυπα. Είναι η γνώση που απαλλάσσει την ασθενή από τα στερεότυπα. Είναι η γνώση που απαλλάσσει την ασθενή από τα στερεότυπα. Είναι η γνώση που απαλλάσσει την ασθενή από τα στερεότυπα. Είναι η γνώση που απαλλάσσει την ασθενή από τα στερεότυπα. Είναι η γνώση που
της αισθητικής και κοινωνικής αναπηρίας, ενάντια σε αυτά που συνδέονται με τον καρκίνο του μαστού και ευθύνονται για την αμέλεια διάγνωσης και έγκαιρης αντιμετώπισης του. Είναι η γνώση που μας μαθαίνει από τα πρώτα παιδικά και σχολικά βήματα ότι μπορούμε να αντιμετωπίσουμε οποιοδήποτε πρόβλημα αρκεί να αρχίσουμε νωρίς πριν ακόμη εμφανιστεί η κρίση. Ότι δεν υπάρχουν ανίκητα θηρία στη ζωή. Ότι οι σκοτεινοί μύθοι δεν μας τρομοκρατούν. Ότι η μόνη μάχη που δεν μπορούμε να κερδίσουμε είναι η μάχη που διστάζουμε να δώσουμε. Η γνώση λοιπόν που μπορεί να νικήσει το φόβο. Η γνώση που μας δείχνει στην πράξη τι μπορούμε να πετύχουμε όταν πιστεύουμε στην αξία της συλλογικότητας, τη δύναμη του παραδείγματος, στη λυτρωτική επιρροή της άδολης προσφοράς. Γιατί μέσα στο σύνολο, μέσα στην αγκαλιά της προσφοράς, δίπλα στον άνθρωπο που πονάει, και αυτός ο φόβος συνθλίβεται, αγαπητοί φίλοι. Και βέβαια η γνώση που μας διδάσκει ότι η υγεία ταυτίζεται σε πολύ μεγάλο βαθμό με την ευεξία και την ισορροπία μεταξύ σωματικής και ψυχικής κατάστασης. Η γνώση δηλαδή που γίνεται τρόπος ζωής, με τη φυσική άσκηση, με την αφοσίωση στα βασικά της ύπαρξής μας. Τη γνώση αυτή την ταυτίζω, κυρίες και κύριοι, με το εμβόλιο της παιδείας, που θεμελιώνει ένα πιο υγιή κόσμο. Φανταστείτε πώς θα ήταν η δημόσια υγεία του κόσμου μας, που θα βρισκόταν ο αγώνας κατά του καρκίνου, εάν όλες οι κοινωνίες του κόσμου είχαν πρόσβαση σε αυτό το εμβόλιο. Φανταστείτε μια ανθρωπότητα που θα μπορούσε να προσθέσει στην ερευνητική γνώση και τη γνώση της ευθύνης απέναντι στον εαυτό μας, απέναντι στον συνάνθρωπο. Τότε θα μπορούσαμε πραγματικά να μιλήσουμε για αληθινή πρόοδο, για συνεκτικές κοινωνίες και για σύγχρονα συστήματα δημόσιας υγείας, για ίσια δικαιώματα στη ζωή. Κι όμως υπάρχουν οργανωμένες κοινωνίες και δυστυχώς η δικιά μας είναι μία από αυτές που αρνούνται στα μέλη της την πρόσβαση στο εμβόλιο της παιδείας, που καθιστά βιώσιμη την ελπίδα, την πρόσβαση στη γνώση που είναι περισσότερο τρόπο ζωής, την πρόσβαση στη γνώση που νικά το φόβο και σώζει ζωές. Αποτελεί ίσως ένα από τα πλέον σοβαρά εγκλήματα της μεταπολιτευτικής Ελλάδας, το γεγονός ότι δεν κατάφερε ποτέ να χτίσει το κράτος πρόληψης. Το κράτος που θα μπορούσε να μάθει την κοινωνία μας να μην φοβάται, να σέβεται, να μην αναβάλει, να αγωνίζεται για τον ίδιο της τον εαυτό, να προσέχει τον ίδιο της τον εαυτό. Η μία δεκαετία δίνει τη θέση της στην άλλη και το μήνυμα της πρόληψης επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά το ίδιο. Από γιατρούς, μη κυβερνητικές οργανώσεις, προσωπικότητες, σπάσχοντες, από όλους, εκτός από την ίδια την οργανωμένη πολιτεία. Από τους θεσμούς δηλαδή που θα μπορούσαν να καταστήσουν την πρόληψη τρόπο ζωής, από τα πρώτα σχολικά κιόλας βήματα. Γιατί είναι τελώς διαφορετικό να ακούς τα 40 σου χρόνια για το πώς η πρόληψη μπορεί να σώζει ζωές, από το να έχεις δομήσει όλη σου τη ζωή από την παιδική ηλικία, σύμφωνα με τις αρχές και τις αξίες ενός υπεύθυνου, ενεργητικού, προληπτικού και συλλογικού τρόπου ζωής. Κι όμως, αγαπητοί φίλοι, στα σχολεία της πατρίδας μας εξακολουθεί να λείπει η συστηματική αγωγή υγείας, ο αθλητισμός και οι χώροι άθλησης, η απόκτηση κριτικών και δημιουργικών δεξιοτήτων, ο ανοιχτός διάλογος για το σεξ και η σεξουαλική αγωγή, η συγκροτημένη συνεχής ψυχολογική υποστήριξη. Και μετά έρχονται οι αριθμοί, που δεν σταματούν να μας σοκάρουν εδώ και πολλές δεκαετίες. Μόνο το 48,9% των γυναικών κάνουν συστηματικά μαστογραφία. Πρωταθλητές στην Ευρώπη στο κάπνισμα, με 33% πληθυσμού να είναι εξαρτημένος από την νοικοτήνη. 66% των γυναικών συστηματικά μπορούν να κάνουν ένα τεστ Παπα-Νικολάου. Πρωταθλητές στην παχυσαρκία, με το 58,3% των Ελλήνων να είναι υπέρβαροι ή παχύσαρκοι. Με το 51,6% της κοινωνίας να μην έχει καμία σχέση με τη φυσική αγωγή και με το 17,8% να κάνει καθημερινή χρήση υνοπνευματοδών. Αυτή όμως, αγαπητοί φίλοι, είναι μια κοινωνία που νοσεί. Είναι μια κοινωνία ασθενική, που δεν έχει εμβολιαστεί ποτέ με το εμβόλιο της γνώσης και της παιδείας της υπέρβασης αντιξοοτήτων. Μια κοινωνία που βιώνει διαρκώς μια γενοκτονία από την άγνοια και το φόβο. Μια κοινωνία άδικη και ταξικά χωρισμένη ακόμη και στην υγεία, καθώς και οι πιο αδύναμες κοινωνικές τάξεις είναι αυτές που πλήττονται πιο πολύ από την απουσία της γνώσης. Μια κοινωνία που ακόμη και αν έχει μάθει να προστατεύει τον εαυτό της, αντιμετωπίζει καθημερινά εμπόδια στην πρόληψη,
στο προσυμπτωματικό έλεγχο, στην πρόσβαση σε ένα δημόσιο χώρο με ποιότητα ζωής. Θα το επαναλάβω με κίνδυνο να ακουστώ υπερβολική, κυρίες και κύριοι. Η απουσία του πολιτισμού πρόληψης από την ελληνική πολιτεία συνιστά ένα διαχρονικό έγκλημα. Η πρόληψη δεν είναι πολυτέλεια, δεν είναι θεωρία. Η απουσία της δεν είναι απλή παράληψη. Κάθε χρόνο χάνουμε ζωές. Κυρίες και κύριοι, η παιδεία της πρόληψης είναι το ισχυρότερο όπλο του ανθρώπου στη διαπραγμάτευση με την ασθένεια και τη θεραπεία της. Η ασθένεια από τη φύση της περιέχει την έννοια της σκληρής διαπραγμάτευσης ζωής και θανάτου. Έχουμε χρέος να πηγαίνουμε σε αυτή τη διαπραγμάτευση με όλα μας τα όπλα και την νοοτροπία νικητή. Με την παιδεία του ανθρώπου που γνωρίζει και δεν φοβάται. Με την παιδεία του ανθρώπου που έχει αποφασίσει να συμμετάσχει στη θεραπεία των αιτιών της ασθένειάς του και όχι μόνο των συμπτωμάτων της. Δεν είναι δυνατόν στην Ελλάδα του 21ου αιώνα το 49% των Ελληνίδων να μην έχουν κάνει ποτέ αυτοεξέταση μαστού. Μία στις 3 να μην έχει επισκεφθεί ποτέ το γιατρό για ψηλάφιση. Πώς να αγαπούν. Είναι δικαίωμά μας να ζούμε σε μια πολιτεία που μαθαίνει τους πολίτες της πώς να αγαπούν και να προστατεύουν τη ζωή τους. Είναι καιρός να διεκδικήσουμε δυναμικά το δικαίωμά μας στο εμβόλιο της παιδείας. Η πρόληψη δεν είναι απλά ένα μήνυμα με το οποίο θα ερχόμαστε σε επαφή με κοινωνικά μηνύματα το βράδυ στην τηλεόραση ή κάθε φορά που τιμούμε τους μήνες που είναι αφιερωμένοι σε ασθένειες και επετείους. Η πρόσβαση στον πολιτισμό της πρόληψης είναι ατομικό και συλλογικό δικαίωμα. Και γι' αυτό το δικαίωμα οφείλουμε να αγωνιστούμε, να ενώσουμε δυνάμεις, να ρίξουμε φως εκεί που υπάρχει ακόμη βαθύ σκοτάδι. Στο όνομα των φίλων, των συγγενών, των αγαπημένων προσώπων που έχουμε χάσει. Οφείλουμε να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας, για να ζήσουμε κάποτε σε μια πατρίδα που ξεκινάει το ταξίδι της ανάπτυξης, της ανασυγκρότησης και της προόδου, προσφέροντας το πιο βασικό αγαθό στους πολίτες της, το δικαίωμα στη ζωή. Χωρίς φόβο, χωρίς άγνοια. Από αυτό το σημείο ξεκινάς για να χτίσεις μια πατρίδα με μέλλον, μια πατρίδα με αυτοπεποίθηση, ένα υγιές, συνεκτικό κοινωνικό σύνολο που μπορεί να καταφέρει τα πάντα, να νικήσει ακόμη και την ασθένεια που κάποτε φαινόταν ανίκητη. Εξάλλου, μια λέξη είναι ο καρκίνος, ούτε καν πρόταση. Θα ήθελα να κλείσω την ομιλία μου διαβάζοντας το μήνυμα που έστειλε πρόσφατα ο προκαθήμενος της Ρωμακαθολικής Εκκλησίας, και στον Πάπα αναφέρομαι, ο οποίος αναφερόταν και αυτός στα 5 στοιχεία της ευτυχίας και το οποίο νιώθω ότι έχει άμεση σχέση με αυτό που ονομάζω εμβόλιο παιδείας. Πρώτον, μη μάθετε στα παιδιά σας να γίνουν πλούσιοι, μάθετε τους να είναι ευτυχισμένοι, ώστε να δουν την αξία των πραγμάτων και όχι την τιμή τους. Δεύτερον, τρώτε το φαγητό σας σαν να είναι το φάρμακό σας. Αλλιώς θα πρέπει να παίρνετε το φάρμακό σας σαν να είναι το φαγητό σας. Τρίτον, όποιος σας αγαπάει δεν θα σας αφήσει ποτέ, ακόμη και αν έχει 100 λόγους για να το κάνει. Θα βρει ένα λόγο για να μείνει. Τέταρτον, υπάρχει μεγάλη διαφορά στο να είναι κάποιος ανθρώπινο όν, αλλά και στο να είναι κυρίως άνθρωπος. Πολύ λίγοι το καταλαβαίνουν. Πέμπτον, είστε αγαπημένος όταν γεννιέστε και θα είστε όταν πεθάνετε. Από εσάς εξαρτάται αν θα είστε και τον ενδιάμεσο χρόνο. Και έκτον, οι 6 καλύτεροι γιατροί στον κόσμο, εκτός από εσάς μες στην αίθουσα. Το φως του ήλιου, η ανάπαυση, η άσκηση, η διατροφή, η αυτοπεποίθηση και οι φίλοι. Διατηρήστε τους σε όλα τα επίπεδα της ζωής σας και απολαύστε μια υγιή ζωή. Κυρίες και κύριοι, το πραγματικό εμβόλιο για ένα υγιή κόσμο είναι η παιδεία. Είναι η μεθοδευμένη αντιμετώπιση των αιτιών εκτροπής από την αρχική, ισορροπημένη φύση του ανθρώπου. Η παιδεία μπορεί να καταστήσει τον άνθρωπο ικανό να κατανοήσει μέσω της κοινωνικής εκπαίδευσης τη φύση της ασθένειας, να αποδεχθεί την ιατρική, όχι σαν απομηχανής Θεό και θαυματοποιό, αλλά σαν σύμμαχο σωτηρίας του αγαθού της ζωής. Ένα σύμμαχο που πετυχαίνει θαύματα με πρωταγωνιστή τον ίδιο τον ασθενή. Κυρίες και κύριοι, αυτή η μεγάλη διαεπιστημονική και διακοινωνική, θα έλεγα, συμμαχία που θεμελιώνεται με το σημερινό σας συνέδριο, αποτελεί ένα πανίσχυρο φάρμακο, ένα πανίσχυρο εμβόλιο παιδείας κατά του καρκίνου του σώματος και του πνεύματος. Έχουμε χρέος να δημιουργήσουμε ανθρώπους που όταν συναντιούνται με το αναπόφευκτο της οποιασδήποτε ασθένειας θα προσέρχονται στη μάχη ήδη νικητές.
Σας ευχαριστώ όλους πολύ για την προσοχή σας, για τη δυνατότητα που μου δώσατε και εύχομαι σε όλους σας, στις οικογένειάς σας, χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα γεμάτα υγεία και μια χρονιά γεμάτη ελπίδα, ευτυχία και αγάπη. Σας ευχαριστώ.